Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε στο Penguin School. Σήμερα ο φίλος μας ο Πιγκουίνος θα μας βοηθήσει να μάθουμε την αλφαβήτα με την παρέα των αγαπημένων μας ζώων. Είστε έτοιμοι? Πάμε! Ας ξεκινήσουμε με το γράμμα Α, το πρώτο γράμμα της αλφαβήτα. Α, όπως αρκούδα. Η αρκούδα μας είναι μεγάλη και δυνατή. Πείτε όλοι μαζί Α, αρκούδα. Το δεύτερο γράμμα είναι το Β. Β, όπως βάτραχος. Ο βάτραχός μας χοροπηδάει ψηλά χαρούμενος. Πείτε όλοι μαζί Β, βάτραχος. Συνεχίζουμε με το γράμμα Γ. Γ, όπως γάτα. Καλώς ήρθατε στο γατοχωριό. Οι γάτες λατρεύουν να παίζουν και να γουργουρίζουν. Πείτε όλοι μαζί Γ, γάτα. Το γράμμα Δέλτα. Δ, όπως δεινόσαυρος. Οι δεινόσαυροί μας ζουν σε έναν μαγικό κόσμο μέσα στη ζούγκλα. Πείτε όλοι μαζί Δ, δεινόσαυρος. Μπράβο παιδιά! Μάθαμε τα πρώτα γράμματα της αλφαβήτα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο Penguin School για περισσότερα διασκεδαστικά βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Μέχρι τότε, συνεχίστε να εξασκείστε και να μαθαίνετε.